Καλημέρα και από μένα. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομη και μετά, αν υπάρχουν ερωτήσεις, να έχουμε τον χρόνο να τις συζητήσουμε. Το οικογενειακό περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει και μεγαλώνει ένα παιδί διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο τόσο στη διαμόρφωση της προσωπικότητας όσο και της συμπεριφοράς του. Η απομάκρυνση λοιπόν από το οικογενειακό περιβάλλον σε περιπτώσεις που αυτό κρίνεται αναγκαίο για την προστασία των παιδιών, παραμένει ταυτόσιμη ακόμη και σήμερα με την τοποθέτησή του σε ιδρύματα, ακόμη και για παιδιά πολύ μικρής ηλικίας. Και αυτό μάλιστα συμβαίνει παρά τα όσα γνωρίζουμε για τις αρνητικές συνέπειες στην ψυχολογική και κοινωνική ανάπτυξη των παιδιών, ήλπιζα ότι θα είχαμε ακούσει στην προηγούμενη ομιλία. Μία απόφαση λοιπόν περί απομάκρυνσης του παιδιού από την οικογένεια θα πρέπει να μπορεί να αιτιολογηθεί με βάση τον επιδιωκόμενο στόχο και να διασφαλίζεται έτσι ότι τα μέτρα παρέμβασης είναι αναγκαία και αναλογικά. Δηλαδή, στην περίπτωση που ένα παιδί κινδυνεύει, η παρέμβασή μας κρίνεται αναγκαία. Όμως, η δράση που θα πρέπει να αναλαμβάνουμε κάθε φορά χρειάζεται να είναι αναλογική με την κατάσταση. Ο Δήμος Ηρακλείου, στα πλαίσια της κοινωνικής πολιτικής που εφαρμόστηκε από το 2011 με το Καλλικράτη, μέσω της Αντιδημαρχίας Κοινωνικής Πολιτικής και της Διεύθυνσης Κοινωνικής Ανάπτυξης, παρέχει κοινωνικές υπηρεσίες στους δημότες και σε κάθε ευάλωτη ομάδα του πληθυσμού, οριζόντια και χωρίς διακρίσεις. Από τον Ιανουάριο του 2012, η κοινωνική υπηρεσία αναλαμβάνει την διεκπαιρέωση εισαγγελικών παραγγελιών αναφορικά με θέματα παιδικής προστασίας. Παιδιά λοιπόν θύματα κακοποίησης ή παραμέλησης, ανεπιθύμητα παιδιά που προέρχονται είτε από πολύτεκνες οικογένειες, είτε παιδιά που αντιμετωπίζουν κάποια αναπηρία. Παιδιά που δεν έχουν γονείς και το συγγενικό περιβάλλον, το ευρύτερο συγγενικό περιβάλλον αδυνατεί να τα στηρίξει. Και παιδιά από πολύ φτωχές οικογένειες καταλήγουν σε ιδρύματα, είτε κατόπιν εισαγγελικής εντολής, είτε με τη θέληση των γονέων τους. Ο αποχωρισμός του παιδιού από την οικογένεια, το οικογενειακό περιβάλλον, θα μπορούσε σε πολλές περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα στις περιπτώσεις των παιδιών που η οικογένεια αντιμετωπίζει δυσχερείς κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες, να έχει αποφευχθεί αν είχε παρασχεθεί η κατάλληλη υποστήριξη σε αυτές τις οικογένειες. Ποιες είναι τώρα οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο ειδικός ψυχικής υγείας? Σε καθημερινή βάση, οι συνάδελφοι μου και εγώ στις υπηρεσίες και φυσικά σε όλες τις κοινωνικές υπηρεσίες ερχόμαστε αντιμέτωποι με την απουσία μέρημνας για την ανάπτυξη εναλλακτικών δράσεων στην ιδρυματική φροντίδα, όπως για παράδειγμα ο θεσμός της αναδοχής, όπως επίσης και την ελαχιστοποίηση της διάρκειας παραμονής των παιδιών στα ιδρύματα. Με έλλειψη δομών επίγουσας φιλοξενίας των παιδιών που απομακρύνονται από το οικογενειακό περιβάλλον με το χαρακτήρα του επίγοντος. Τα παιδιά αυτά καταλήγουν να παραμένουν για μεγαλύτερο διάστημα στα νοσοκομεία. Με έλλειψη σε συγκεκριμένες δομές για παιδιά και εφήλους με αναπηρίες και χρόνιες παθήσεις, καθώς επίσης και με ένα πολύ μεγάλο θέμα, την ανομοιογένεια, στον τρόπο που οι δομές, οι υπάρχουσες δομές λειτουργούν και τι υπηρεσίες ακριβώς παρέχουν. Αυτό, όταν λοιπόν η ιδρυματοποίηση αποτελεί τη μόνη λύση και γίνεται ως πάγια πρακτική, ο ειδικός ψυχικής υγείας είναι πολύ πιθανό να βιώσει συγκρουσιακά συναισθήματα σχετικά με τη λήψη απόφασης απομάκρυνσης του παιδιού από το οικογενειακό περιβάλλον. Σκέψεις λοιπόν που μπορεί να κάνει είναι ότι ναι, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά στην περίπτωση ενός κακοποιητικού περιβάλλοντος, το παιδί κινδυνεύει και πρέπει να απομακρυνθεί, όμως την ίδια ώρα σκέφτεται, είναι άραγε σωστή επιλογή, πού θα καταλήξει το παιδί, θα είναι προσωρινή ή μόνιμη η διαμονή του στο ίδρυμα και πώς θα είναι οι συνθήκες διαβίωσης του εκεί. Και μάλιστα ένα ακόμη θέμα είναι, θα πάνε όλα τα αδέρφια μαζί ή θα αναγκαστεί το ένα να αποχωριστεί το άλλο. Τα συναισθήματα που συνοδεύουν αυτές τις σκέψεις, από τη μία θα είναι ανακούφιση ότι το παιδί απομακρύνεται από ένα κακοποιητικό περιβάλλον, από την άλλη όμως άγχος και αγωνία για την τύχη του, στεναχώρια, απογοήτευση για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το σύστημα και ένα αίσθημα μοναξιάς, να θυμίσουμε ότι πολλές φορές ο κοινωνικός λειτουργός μπορεί να είναι ο μοναδικός άνθρωπος που θα γνωμοδοτήσει για την απομάκρυνση των παιδιών από την οικογένεια και μετά την απόφαση θα την αναλάβουν οι εισαγγελικές αρχές. Αναφέρθηκε αυτό από την κυρία Θεοδωροπούλου, εγώ απλά θα το υπενθυμίσω.
υπενθυμίσω, οι κατευθυντήριες γραμμές των Ηνωμένων Εθνών για την εναλλακτική φροντίδα των παιδιών τονίζουν την ανάπτυξη εναλλακτικών δράσεων στο πλαίσιο μιας συνολικής στρατηγικής αποϊδρυματοποίησης, έμφαση λοιπόν στην κοινοτική φροντίδα. Τονίζεται ότι η απομάκρυνση των παιδιών από την οικογένεια θα πρέπει να είναι η έσχατη λύση και να είναι όσο το δυνατόν μικρότερης διάρκειας. Εγώ μπορώ να σας πω ότι στο Δήμο Ηρακλείου πραγματικά η απομάκρυνση των παιδιών από την οικογένεια επιλέγεται ως η έσχατη λύση. Αναφορικά με τα μικρότερα παιδιά, ειδικά κάτω των 3 ετών, η εναλλακτική φροντίδα θα πρέπει να παρέχεται σε πλαίσια που βασίζονται στην οικογένεια και εξαιρέσεις επιτρέπονται μόνο σε επίγουσες περιπτώσεις και για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Επιπλέον προτάσεις είναι η ύπαρξη διεπιστημονικής ομάδας για την όσο το δυνατόν καλύτερη διαχείριση των περιπτώσεων. Δηλαδή, όχι μόνος του, για παράδειγμα, ο κοινωνικός λειτουργός. Η ανάπτυξη ποιοτικών υπηρεσιών κοινοτικής φροντίδας για την εξασφάλιση μιας καλής ποιότητας ζωής για τις οικογένειες που χρειάζονται φροντίδα και υποστήριξη. Και φυσικά κρίνεται απαραίτητη η δημιουργία ενδιάμεσων δομών για την προσωρινή φιλοξενία των παιδιών που πρέπει να απομακρυνθούν από τις οικογένειές τους, πάντα βέβαια σε συνδυασμό με την προώθηση του θεσμού της αναδοχής και της υιοθεσίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Κούντρα για την παρουσίασή της. Πολλές φορές οι ενήλικες συμπίπτουν κάποια στιγμή που αναφέρετε και εσείς από το Δήμο όσον αφορά τα δικά μας, που συμπερασματικά καταλήγουμε στα ίδια πράγματα. Να πω όμως ότι θα ήθελα να δω περισσότερους συναδέλφους από το Δήμο. Καλό θα ήταν να παραλύσω και την τοπική αυτοδιοίκηση από διάφορους φορείς. Καθώς υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι. Να προχωρήσουμε όμως στην επόμενη ομιλία. Είναι η κυρία Τατιάνα Γκόνη, είναι υπουργός ψυχολογίας και σύμβολος ψυχικής υγείας στο κέντρο ερευνών Ρίζες, με μάστερ στην εκπαίδευση και στα παιδιά με αυτισμό. Να την καλωσορίσουμε στην Κρήτη και να της δώσουμε τον λόγο. Ευχαριστούμε. Γεια σας, από μένα. Απλά λίγα λόγια να σας πω ότι δουλεύω 8 χρόνια στο κέντρο ερευνών Ρίζες. Ασχολούμαι 6 χρόνια με παιδιά με αυτισμό και κάπως χρόνια κάνω συμβουλευτική σε ενήλικες. Οι επιστημονικές έρευνες, όπως έχουν πει και οι περισσότεροι επιστήμονες εδώ, λένε ότι η βηματική φροντίδα είναι επιζήμια για όλα τα άτομα. Στην Ευρώπη η έννοια του αποδευματισμού ισχύει για όλους τους πληθυσμούς, όχι μόνο για τα παιδιά. Απλά σήμερα μιλάμε για τα παιδιά. Έχει μακροπρόθεσμες επιπτώσεις στην υγεία και την ψυχολογική αλλά και σωματική ανάπτυξη των παιδιών. Είναι επικίνδυνη και επηρεάζει την ανάπτυξη του εγκεφάλου. Στη σωματική και γνωστική ανάπτυξη, λοιπόν, θα το δούμε και παρακάτω. Έχουμε δει ότι, ιδίως από έρευνες που έχουν γίνει στα νοσοκομιακά μοντέλα ερευνημάτων, ότι παιδιά 17 ετών μοιάζουν με παιδιά 6 ετών, γιατί ακριβώς δεν έχουν αναπτυχθεί και σωματικά και τα εσωτερικά τους όργανα, αλλά και τα εξωτερικά τους. Έρευνες επίσης έχουν δείξει ότι παιδιά που μεγαλώνουν σε ιδρύματα έχουν IQ 20 βαθμούς χαμηλότερο από ό,τι συνομήλικα παιδιά σε ανάδοχη οικογένεια. Συγκεκριμένα, άνω των 6 μηνών αρχίζει και μειώνεται το IQ για κάθε χρόνο που μένουν σε ίδρυμα. Τα μωρά που υιοθετούνται μέχρι 6 μηνών, ή μάλλον φεύγουν από ίδρυμα μέχρι 6 μηνών, είναι πιθανόν τουλάχιστον μαθησιακά να είναι σε ένα επίπεδο όπως τα υπόλοιπα τυπικά παιδιά. Και πέρα αρχίζουν όχι μόνο το IQ, αλλά γενικότερα μαθησιακές δυσκολίες. Εδώ βλέπουμε από μία έρευνα που έγινε στη Ρουμανία και από εκεί έχουμε πάρει και τα περισσότερα στοιχεία. Έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες στη Ρουμανία, Βουλγαρία, γιατί είχαμε πολλά παιδιά σε νοσοκομιακό μοντέλο. Έχουν γίνει follow-ups, που σημαίνει ότι παιδιά που υιοθετήθηκαν από ιδρύματα στη Ρουμανία σε άλλες χώρες όπως η Αμερική, έχουμε δει την εξέλιξη του στην πορεία. Και εδώ απλά δείχνει τη διαφορά. Το πράσινο είναι παιδιά που ζουν στην κοινότητα κανονικά και παιδιά που ζουν σε ιδρύματα. Και βλέπουμε ότι η διαφορά εγκεφαλικά συμβαίνει σε όλα τα πλαίσια της εγκεφαλικής λειτουργίας, από το μπροστινό κομμάτι του εγκεφάλου ακόμα και στο οπτικό κομμάτι του εγκεφάλου. Και θα σας εξηγήσω με πολύ γρήγορους ρυθμούς γιατί συμβαίνει αυτό. Θα ξεκινήσω να μιλήσω λίγο για την προσχώρηση.
προσκόλληση ή την θεωρία συναισθηματικού δεσμού ή προσκόλληση αντιπρείται στην βιβλιογραφία και με τους δύο όρους. Σε πολύ γενικές γραμμές, επειδή αυτή την παρουσία συνήθως με παίρνει 3 ώρες να την κάνω, οπότε την έχω προσπαθήσει να την βάλω όλη σε 10 λεπτά. Το σύστημα προσκόλλησης αναπτύσσεται και στα θηλαστικά και σε όλα τα ζωντανούς οργανισμούς, μάλλον σε όλα τα θηλαστικά. Τα μωρά είναι ανώνυμα. Αυτό μας δίνει ένα προτέρημα ότι μπορούμε να μάθουμε να προσαρμοζόμαστε, αλλά μας δίνει και ένα ελάττωμα ότι ως μωρά είμαστε πάρα πολύ ευάλωτοι. Το σύστημα ξεκινάει και διατηρείται μέσω του αγγίγματος μετά τη γέννα, όπου αρχίζουν τις συμπεριφορές της προσκόλλησης όπως αποχωρισμούς. Δεν θα πω πάρα πολύ στη θεωρία της προσκόλλησης, απλά θα σας αναφέρω ότι υπάρχουν 4 στρατηγικές αποχωρισμού, όπως λέμε εμείς, η ασφαλής προσκόλληση, ανασφαλής, αναφέρουσα, αμφίθυμη και αποδιοργανωμένη. Από αυτά τα πρότυπα λένε οι έρευνες ότι τα πρότυπα αυτά σταθεροποιούνται στην ηλικία του 1 ετών και αναλόγως με το τι σχέση προσκόλληση έχουμε δημιουργήσει μέχρι 1 έτους, εγώ πλέον θα έλεγα 3 ετών, το 70% συνεχίζει να υπάρχει μέχρι την ειρηνική ζωή. Χαρακτηριστικά, λοιπόν, κάποια χαρακτηριστικά ασφαλής προσκόλλησης, που αυτό ζητάμε, να έχουμε μια ασφαλής προσκόλληση. Βέβαια, να σας πω ότι περισσότεροι έχουμε ανασφαλής προσκόλληση, ζούμε σε μια κοινωνία με ανασφαλής προσκόλληση, θα έλεγα εγώ. Αλλά ως παιδιά έχουμε τη δυνατότητα να μην είμαστε όλη την ώρα μαζί με τους γονείς μας, να αναζητάμε ανακούφιση από τους γονείς μας όταν φοβηθούμε, αλλά όταν πάρουμε αυτή την ανακούφιση, μπορούμε μετά να συνεχίσουμε να εξερευνούμε το περιβάλλον μας και προτιμάμε τους γονείς μας ως παιδιά από τους ξένους. Οι ενήλικες κάνουν σταθερές σχέσεις εμπιστοσύνης, τείνουν να έχουν καλή αυτοπεποίθηση, είναι άνετοι στο να μοιράζονται συναισθήματα με φίλους και συντρόφους και να ζητούν κοινωνική υποστήριξη. Μια ανασφαλής αμφίθυμη προσκόλληση ως παιδιά είναι συνήθως διστακτική με τους ξένους, έχουν ιδιαίτερη ανησυχία και τη σπάσματα όταν φεύγουν οι γονείς, δεν ηρεμούν και δεν φαίνεται να ανακουφίζονται με την επιστροφή του γονιού. Γιατί στην ουσία στην προσκόλληση, όταν γυρνάει ο γονιός και το παιδί έρχεται σε επαφή, αυτό υπάρχουν και βίντεο που δείχνουν 2 πυθικάκια, μάλλον είναι ένα πυθικάκι στο χάρτη το πείραμα, που είναι μια σειρμάτινη μανούλα και μια μανούλα η οποία έχει κούνα, είναι πιο τρυφερή. Οι έρευνες δείξαν ότι τα πυθικάκια προτιμάγαν την πιο τρυφερή μανούλα. Και σε ένα πείραμα που κάνανε, που βάλανε το πυθικάκι να τρομάζει και θέλανε να δουν σε ποια μανούλα θα πάει, σε αυτή που παίρνει φαγητό, που δίνει τροφή τη σειρμάτινη ή στην τρυφερή. Το πυθικάκι πήγαινε στην τρυφερή. Όχι απλά πήγαινε, γιατί είχαν βάλει ένα ρομποτάκι περατάκι, ας πούμε, και τρομάζαν, όχι απλά πήγαινε εκεί, άπαξ και ακουμπούσε μετά την τρυφερή αυτή η ψεύτικη μανούλα, έβρισκε το κουράγιο να τα βάλει με το ρομποτάκι. Δηλαδή στην αρχή ηρεμούσε, ήταν ταραγμένα, ακουμπούσε, ηρεμούσε και μετά γύρναγε και φώναζε στο ρομποτάκι. Ως ενήλικες, λοιπόν, η ανασφαλής και αμφίθυμη προσκόλληση, οι ενήλικες είναι διστακτικοί στο να έρθουν κοντά με άλλους, ανησυχούν ότι ο σύντροφός τους δεν τους αναβάει και έχουν μεγάλη αναστάτωση με το τέλος κάποιας σχέσης. Ήρθε το τέλος του κόσμου. Στην αποφεύγουσα προσκόλληση, πάλι τα παιδιά που αποφεύγουν τους γονείς δεν αναζητούν ανακούφιση από τους γονείς, ξεχωρίζουν γρήγορα ως καθόλου τους γονείς από τους ξένους. Ως ενήλικες μπορεί να έχουν προβλήματα με την ιδιότητα, επενδύουν ελάχιστα συναισθήματα σε κοινωνικές και ρομαντικές σχέσεις, έχουν ανικανότητα ή άρνηση στο να μοιραστούν σκέψεις. Και πάμε και στη χειρότερη, την αποδιοργανωμένη, αποπροσανατολισμένη προσκόλληση, όπου εκεί συνήθως έχουμε γονείς πάρα πολύ μπερδεμένους με το ρόλο τους. Μοιάζουν αποπροσανατολισμένοι και οι γονείς και τα παιδιά που έχουν αυτή του είδους προσκόλληση. Συνήθως τα παιδιά αναλαμβάνουν κάποιο γονικό ρόλο να φροντίσουν τους γονείς και κάποιοι φέρονται ως φροντιστές. Γιατί σας μίλησα για αυτές εδώ τις προσκολήσεις? Γιατί στην ουσία τα παιδιά που μεγαλώνουν σε ιδρύματα που δεν έχουν έναν βασικό φροντιστή, δημιουργούν κάποια μία ασφαλή σχέση προσκόλληση. Όπως σας είπα, αυτό λίγο πολύ και εμείς που μεγαλώνουμε με τυπικούς γονείς μπορούμε να κάνουμε ένα ασφαλή σχέση προσκόλληση. Αλλά από εκεί και πέρα πηγαίνουμε στις διαταραχές προσκόλλησης. Και εκεί έρχονται τα παιδιά που μεγαλώνουν σε ιδρύματα να πάσχουν από κάποια διαταραχή. Η αντιδραστική διαταραχή της προσκόλλησης στην τροφονηπιακή ηλικία είναι συνήθως παιδιά μέχρι 7 ετών που παίρνουν αυτή τη διάγνωση. Μπορεί να δούμε παιδιά σε κρίση σαν να συμπεριφέρονται σαν να έχουν διαταραχή προσκόλληση, αλλά αυτό είναι όταν χάσουμε έναν γονιό ή περάσουμε έναν θάνατο, μπορεί για ένα διάστημα ένα παιδί να συμπεριφέρεται σαν να έχει διαταραχή προσκόλληση. Αλλά εφόσον υπάρχει ασφαλώς τύπου φροντίδα στο υπόλοιπο σπίτι, θα επανέλθει. Τι βρίσκουμε λοιπόν στα ιδρύματα? Παιδιά με μόνιμη και κοινωνική συμπεριφορά σε όλη τη παιδική ηλικία.
βία παιδιά παραβιάζουν τα όρια των άλλων, επαναλαμβάνουν συμπεριφορές χωρίς να μαθαίνουν από την εμπειρία τους, είναι συχνά κοινωνικά καταστροφικά, κάνουν κακό σε κατοικίδια και σε άλλα παιδιά, έλλειψη μεταμέλειας, δεύτερη σκέψη, σχεδιασμού, τύψης, ντροπής και συχνά συνδυάζονται με συμπεριφορές διάχυτης διαταραχής ελληματικής δέρματος. Άνευ διακρίσεων συμπεριφορά προσχώρησης. Δεν ξεχωρίζουν τα γνωστά άτομα από τα άγνωστα, είναι ευκολόπιστα, πιστεύονται εύκολα, αγκαλιάζουν τους πάντες, έχουν το αυθόρμητο πρότυπο επαφής που έχουν και τα μωρά, που δεν οδηγεί σε σχέσεις διάρκειας, δηλαδή ως ενήλικες ερωτεύονται κάθε φορά και κάποιοι και δύο και διαρκώς μπαίνουν από τη μία σχέση στην άλλη και μπορούν να μείνουν μόνοι τους. Μικρές επιφανειακές σχέσεις λοιπόν. Και πάμε και σε ένα τρίτο τύπο, ο οποίος τον έχω βάλει εισαγωγικά, λέγεται δηματικός αυτισμός. Δεν υπάρχει σαν διάγνωση διαταραχής στην διαταραχή προσχώρησης, αλλά υπάρχει σε όλη την βιβλιογραφία πλέον ο δηματικός αυτισμός. Είναι ένα είδος αυτισμού με το οποίο το παιδί δεν γεννιέται, γιατί όπως ξέρουμε, ο δηματικός αυτισμός γεννιόμαστε με αυτόν. Ο δηματικός αυτισμός δημιουργείται μέσα στο ίδρυμα. Αυτό γιατί γίνεται? Υπάρχει μια βιολογική ανάγκη του οργανισμού να αποκτήσει ερεθίσματα. Όταν γεννιόμαστε, έχουμε δύο βασικά στοιχεία: την επαφή που έχουμε με τους γονείς μας και το σύντομα που κάνουμε. Όχι μόνο το άγγιγμα, αλλά και το τρόπο που το παιδί μας σηκώνει η μαμά, μας πηγαίνει πέρα εδώ. Όλο αυτό βοηθάει στην ανάπτυξη του κεφάλου. Βοηθάει στο ενθουσιασμό, στο να έχουμε ισορροπία, βοηθάει στο να μαθαίνουμε τα αγγίγματα μέχρι πού μπορώ να πάω και μέχρι πού δεν μπορώ να πάω. Γιατί λοιπόν αυτά τα παιδιά δεν έχουν ερεθίσματα, συνήθως είναι τα μωρά σε κρεβάτια, δεν τις σηκώνονται συχνά, δεν έχουν έναν βασικό φροντιστή. Η ανάγκη σωματική είναι να δημιουργήσουμε ερεθίσματα. Οπότε εκεί θα δούμε συμπεριφορές που πηγαίνουν πέρα εδώ, αυτοτραυματίζονται, όπου αυνανίζονται, όπου χτυπάνε το κεφάλι στον τοίχο. Όλα αυτά είναι μια βιολογική ανάγκη τους για να αποκτήσουν ερεθίσματα, έτσι ώστε σωματικά να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Εξού λοιπόν και η έννοια και ο όρος δηματικός αυτισμός, που μπορεί να μην είναι, ας πούμε, στο διαγνωστικό manual, αλλά στη βιβλιογραφία απλώς συναντιέται. Και επίσης έχουμε ακούσει και πάρα πολλούς να λένε ότι δεν θέλουν τα δικά μας τα παιδιά, έχουν ακούσει πρόεδρο κάποιου ιδρύματος. Δεν παίρνουν τα παιδιά γιατί έχουν αυτισμό. Το ερώτημα λοιπόν είναι: τα παιδιά έχουν αυτισμό γιατί γεννήθηκαν με αυτισμό ή γιατί μεγάλωσαν στο ίδρυμα? Συχνότητα προβλημάτων, λοιπόν, 3 με 4% των παιδιών γενικότερα, άσχετα, αντιμετωπίζουν προβλήματα σχετικά με την προσχώρηση. Σε πληθυσμούς υιοθετημένων έχουμε 8% που έχουν εμφανίσει ενδείξεις, 12% των υιοθετημένων έχουν κάποια μαθησιακά προβλήματα, 80% τα πάνε καλό σχολείο. Αυτό σας λέει εξαρτάται και με την ηλικία που υιοθετήθηκε ένα παιδί. Η συχνότητα στα προβλήματα των νέων διπλασιάζονται στους υιοθετημένους και πάλι όσο πιο μεγάλο υιοθετηθεί ένα παιδί ή μπει σε ανάλογη οικογένεια, τόσο περισσότερα προβλήματα θα έχει. Μιλήσαμε πριν ότι το θέμα μας δεν είναι να έχουμε ωραία κτίρια και ωραίες δομές και ωραία αποβλώματα. Το θέμα είναι τα παιδιά να έχουν σταθερούς φροντιστές. Στα ιδρύματα δουλεύουν με βάρδιες, οι φροντιστές αλλάζουν, δεν υπάρχουν σταθερά πρόσωπα, ή δουλεύουν με συμβάσεις ή δουλεύουν με εθελοντές που αυτοί αλλάζουν. Και το πιο βασικό για ένα παιδί να έχει έστω έναν σταθερό φροντιστή στη ζωή του. Και παιδική φτώχεια για μένα είναι να μην έχει φροντιστές και όχι να μην έχει λεφτά. Και να σε αποκλείει η κοινωνία. Τα παιδιά λοιπόν χρειάζονται περισσότερο αξιοπρεπές υλικό. Σας είπα για όλες αυτές οι διαταραχές που δημιουργούνται και όλα αυτά που δημιουργούνται στα παιδιά, ωστόσο επειδή ως ψυχολόγος πιστεύω πάρα πολύ στην αλλαγή. Και ακόμα και εμείς οι ενήλικες που έχουμε ανασφαλείς σχέσεις προσκόλλησης, τη βάζω και τον εαυτό μου εκεί, δουλεύοντας είτε μέσα από θεραπεία είτε δημιουργώντας σχέσεις με ανθρώπους που έχουν ασφαλείς σχέσεις προσκόλλησης, αυτό μπορεί να αλλάξει. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύω ότι και σε αυτά τα παιδιά που μεγαλώνουν και ας έχουν αυτά τα προβλήματα, δεν σημαίνει ότι τελείωσε το μέλλον τους και επειδή ένα παιδί βγαίνει από ένα ίδρυμα 12 χρονών και πάει σε μια άλλη οικογένεια, είναι τελειωμένο με μια χάλια σχέση προσκόλλησης. Με την κατάλληλη στήριξη από την οικογένεια αλλά και από το περιβάλλον, τα παιδιά αυτά μπορεί να αλλάξουν τη σχέση προσκόλλησης που έχουν και τον τρόπο που γενικότερα σχετίζονται και υπάρχουν. Αυτά. Θα ήθελα λίγο πολύ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Αντώνη, να ευχηθούμε να κρατήσει αυτή την αισιοδοξία που έγινε, γιατί μόνο έτσι έχει ελπίδα την αλήθεια. Να προχωρήσουμε όμως στην κυρία Σπυριδάκη Αλεξάνδρα, από την Άγγελη Επίδρασης, ψυχολόγος και εκπαιδευτικός, θα μας μιλήσει για την προοπτική στα δυναμικά που αναπτύσσονται στην οικογένεια, σε κάποια που γίνεται ανάδοχος ή υιοθετεί.
Κύριε Σπυρίδα, παρακαλώ. Καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση από το Κέντρο Ρίζες. Θα ήθελα με τη σειρά μου έτσι λίγο να σας μιλήσω μισό λεπτό για την αλληλεπίδραση, γιατί είναι μια καινούργια εταιρεία, αστική μη κερδοσκοπική όπως ακούσατε, και έχει στόχο της την εκπαίδευση. Εκπαίδευση προς τους επαγγελματίες, στα παιδεία τα δικά μας, να το πω έτσι, το ψυχ που λέγονται, ψυχίατροι, ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί, αλλά και εκπαιδευτικοί, νοσηλευτές, ένα ευρύ φάσμα ανθρώπων επαγγελματιών που ασχολούνται, τους εκπαιδευτικούς, δεν ξέρω αν τους είπα, που ασχολούνται με διάφορα θέματα. Κυρίως μέσα από την οικογενειακή θεραπεία, που φαντάζομαι ότι περισσότεροι από εσάς έχετε ακούσει, αλλά έχουμε στόχο μας και την εκπαίδευση προς το ευρύ κοινό. Που σημαίνει ότι γίνονται διάφορες δράσεις για γονείς και για άλλες ομάδες πληθυσμού που θεωρούμε κάθε φορά ότι χρειάζεται. Να σας πω ότι ήδη κάποια πράγματα από αυτά που έχουν ακουστεί, λογικά είναι μια καλή εισαγωγή για αυτό που θα σας πω. Θα σας μιλήσω ελάχιστα για την προοπτική στα δυναμικά της οικογένειας που υιοθετεί ή που γίνεται ανάλογος. Μόλις προηγούμενα, αλλά και σε προηγούμενες ομιλίες, ακούσαμε για το σώμα του παιδιού που για να αναπτυχθεί χρειάζεται καλή τροφή και για την ψυχή και την καρδιά ενός παιδιού που για να αναπτυχθεί χρειάζεται προσοχή, φροντίδα και αγάπη. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά χρειάζονται για να μεγαλώσει σωστά ένα παιδί και ελπίζουμε ή προσευχόμαστε ή θέλουμε και οι επαγγελματίες προσπαθούμε να γίνει αυτό και στην πράξη και στην ανάδοχη ή στην υιοθετούσα οικογένεια να υπάρχει αυτό ακριβώς, η προσοχή, η αγάπη και η φροντίδα που χρειάζεται ένα παιδί που φεύγει από την οικογένειά του. Η αναδοχή από μόνη της ή η υιοθεσία είναι μια στιγμή στην πορεία, στη ζωή ενός παιδιού, όχι όμως μόνο του παιδιού. Θα έλεγα ότι είναι τομή στις ζωές όλων όσων εμπλέκονται. Και όταν λέω όλων όσων εμπλέκονται, αντιλαμβάνεστε νομίζω ότι εκτός από το ίδιο το παιδί που φεύγει από ένα περιβάλλον, αν θέλετε, ξεριζώνεται από ένα περιβάλλον και πάει και μεταφυτεύεται κατά κάποιον τρόπο σε ένα άλλο περιβάλλον που είναι η δεύτερη του οικογένεια για λίγο χρονικό διάστημα ή για περισσότερο χρονικό διάστημα ή για όλο το υπόλοιπο χρονικό διάστημα, ανάλογα με το αν είναι ανάδοχη ή υιοθετούσα. Σαφώς είναι μια τεράστια αλλαγή από μόνη της. Όμως είναι αλλαγή και για τους ανθρώπους από τους οποίους φεύγει, από την οικογένειά του, δηλαδή τη βιολογική, και για τους γονείς και για τα αδέρφια, εάν και εφόσον υπάρχουν, καθώς και για τους άλλους συγγενείς που είναι εμπλεκόμενοι. Και βεβαίως είναι μια τεράστια αλλαγή και μια τομή στις ζωές των ανθρώπων στους οποίους πάει αυτό το παιδί, δηλαδή στην ανάδοχη ή στην υιοθετούσα οικογένεια. Η αναδοχή και η υιοθεσία σηματοδοτούν κάθε μία από μόνη της μία μετάβαση. Μία μετάβαση από το ένα περιβάλλον στο άλλο, που πολλές φορές δυστυχώς δεν συνοδεύεται από ευχάριστη κατάληξη και θα σας πω λίγο αργότερα τι σημαίνει ουσιαστικά ευχάριστη κατάληξη. Η μετάβαση λοιπόν αυτή, ανεξάρτητα με το λόγο για τον οποίο γίνεται, δηλαδή με το αν είναι ένα κακοποιητικό, όπως λέμε, περιβάλλον, ένα περιβάλλον που επιτάσσει με κάποιο τρόπο το να φύγει ένα παιδί και να πάει σε μια άλλη οικογένεια, ανεξάρτητα λοιπόν από αυτό το λόγο, η ίδια η μετάβαση, το να φύγει από ένα περιβάλλον και να πάει σε ένα άλλο, είναι από μόνη της μια μετάβαση που χρειάζεται και το χρόνο της για να αναπτυχθεί, αλλά και υποστήριξη για να γίνει όσο το δυνατόν πιο, ας το πω έτσι, ανώδυνα. Χρειάζονται, όπως καταλαβαίνετε,
τόσο εξωτερικές αλλαγές για το ίδιο το παιδί, που σημαίνει ότι το ίδιο το παιδί μπορεί να αλλάξει τόπο κατοικίας. Υπάρχουν άλλωστε, πολύ γνωστό είναι, ειδικά τα προηγούμενα χρόνια που υπήρχαν πόλεμοι στη γειτονιά μας, ενώ Βουλγαρία, Ρουμανία κλπ. Υπήρχαν παιδιά που ήρθαν σε αναδοχή ή πιο πολύ σε υιοθεσία από άλλες χώρες και ήρθαν και μένουν εδώ, που σημαίνει και αλλαγή νοοτροπίας, πολιτισμικής ταυτότητας κλπ. Αλλά εκτός αυτού και στο ίδιο περιβάλλον να είναι, μπορεί να αλλάξουν τόπο κατοικίας και φυσικά σχολείο. Πράγματα πολύ βασικά ως αλλαγές από μόνες τους. Εκτός όμως από τις εξωτερικές τέτοιου τύπου αλλαγές, έχουμε και τις εσωτερικές αλλαγές. Και ποιες είναι οι εσωτερικές αλλαγές, έτσι αδρά, που θα μπορούσε να πει κανείς. Εσωτερική αλλαγή είναι η επαναδιευθέτηση των σχέσεων με τη βιολογική οικογένεια, παραδείγματος χάρη. Που σημαίνει ότι μέχρι τώρα ήξερε ένα περιβάλλον αυτό το παιδί, με τον όποιο τρόπο το ήξερε, ακόμα και αν ήταν κακοποιητικό ή αν το παραμελούσε αυτό το παιδί. Ήξερε όμως, ήταν οικείος εκείνο το περιβάλλον. Άρα, το αν θα το αποδεχθεί με τον όποιο τρόπο ήταν, ή αν θα το απορρίψει και πόσο αυτό θα διαφέρει από στιγμή σε στιγμή της ζωής του, αυτό είναι μια εσωτερική αλλαγή που γίνεται σιγά σιγά αφού πραγματοποιηθεί η αναδοχή ή η υιοθεσία. Χρειάζεται δηλαδή να γίνει μια εσωτερική τακτοποίηση στο παιδί, έτσι ώστε να δεχτεί τις συνθήκες της ζωής του και τις προηγούμενες, αλλά και τις από εδώ και πέρα. Η τυπική ίδια η στιγμή της αναδοχής ή της υιοθεσίας για τον κάθε συμμετέχοντα είναι πολύ σημαντική. Γιατί είναι μια στιγμή βέβαια στη ζωή του κάθε ανθρώπου από αυτούς που συμμετέχουν, δηλαδή και για τη βιολογική οικογένεια και για το παιδί και για την υιοθετούσα ή ανάδοχη οικογένεια. Όμως, αυτή η στιγμή και αυτή η απόφαση είναι μαζί με όλους τους ανθρώπους για όλο το υπόλοιπο της ζωής τους. Και άρα διαπραγματεύονται σε όλο το υπόλοιπο της ζωής τους. Ή θα πρέπει, αν θέλουν, να τη διαπραγματεύονται ή να την τακτοποιούν σε όλο το υπόλοιπο της ζωής τους. Αυτή η μικρή ή λίγο μεγαλύτερη στιγμή, λοιπόν, συνοδεύει όλο το υπόλοιπο της ζωής και χρωματίζει τον τρόπο με τον οποίο θα χτιστούν οι σχέσεις του συγκεκριμένου ανθρώπου που έρχεται σε επαφή με το καινούριο περιβάλλον, αλλά και του συγκεκριμένου ανθρώπου που έχει κάποιες σχέσεις, παραμένει να έχει κάποιες σχέσεις, ακόμα και αν δεν έχει σχέσεις με την οικογένειά του τη βιολογική. Είναι λοιπόν, θα έλεγε κανείς, αυτή η στιγμή της αναδοχής ή της υιοθεσίας μια πρόκληση. Μια πρόκληση για όλους όσους συμμετέχουν για υγιείς σχέσεις. Και όταν λέω υγιείς σχέσεις, εννοώ ότι το κάθε ένα από αυτά τα, αν το πω, τρία μέρη, θα πρέπει να διευθετήσει διάφορα πράγματα. Η ίδια η βιολογική οικογένεια, αυτό που θα πρέπει να διευθετήσει, συνήθως είναι αρκετές φορές είναι ένας που παίρνει την απόφαση για το τι θα γίνει με το παιδί. Επομένως, αυτός θα πρέπει να υπομειστεί και το βάρος της απόφασης, που σημαίνει ότι μπορεί να μην έχει σκεφτεί ότι ίσως κάποιοι άλλοι άνθρωποι θα μπορούσαν να βοηθήσουν στο μεγάλωμα του παιδιού, ενώ από τους συγγενείς του, από τους πιο άμεσους συγγενείς του, ή θα μπορούσε να μην σκεφτεί εκείνη τη στιγμή ή να, τέλος πάντων, να αφήσει στην άκρη κάποιες ίσως στενότερες σχέσεις που μπορεί να έχει αποκτήσει το παιδί σε όλη αυτή τη διάρκεια με κάποιο άλλο πρόσωπο του οικείου περιβάλλοντος. Εννοώ κάποια γιαγιά, κάποια θεία, κάποιο θείο, που αυτό αυτόματα μπορεί και να κοπεί, ειδικά στην περίπτωση που υπάρχει υιοθεσία. Αυτό με τη βιολογική